έχουν ξεκινήσει όλα καλά, πηγαίνουν όλα τέλεια. Ξαφνικά όμως αρχίζεις και παρατηρείς κάποιες ρογμές στο ενδιαφέρον της. Δηλαδή δεν επικοινωνεί όπως παλιότερα ή δεν δείχνει τον ίδιο ενθουσιασμό για να βρεθείτε από κοντά. Είμαι ο Χρήστος από το Men of Style και σήμερα θα μιλήσουμε για το ενδιαφέρον της μειώνεται. Πώς θα την κάνω να ενδιαφερθεί? Πάμε! Because I'm always deceiving. I always say I'm fine, but that's not the true meaning. The walls are caving in and it leaves me with feelings. But the only one that matters is I won't be defeated. Αρχικά να αναφέρουμε πως το κάθε ζευγάρι είτε βρίσκεται στην αρχή είτε βρίσκεται σε μια πιο προχωρημένη σχέση, έχει τους δικούς τους κώδικες επικοινωνίας που βγαίνουν είτε από την έκφραση αναγκών είτε με τον αρχίζει να μαθαίνει καλύτερα ο ένας τον άλλον με την πάροδο του χρόνου. Δηλαδή, θα υπάρχουν κάποιες μέρες που είτε λόγω προγράμματος είτε λόγω συνθηκών δεν θα μπορείτε να επικοινωνείτε τόσο συχνά ή όπως επικοινωνείτε τις προηγούμενες μέρες ή κάποιες άλλες μέρες. Αυτό είναι ok και είναι απόλυτα φυσιολογικό γιατί είμαστε άνθρωποι και ο κάθε άνθρωπος έχει τη δική του καθημερινότητα. Δεν λέω βέβαια από την αρχή να μιλάτε όλη μέρα και να επικοινωνείτε όλη μέρα πάνω από ένα κινητό. Μην ξεχνάς πως όταν κάτι γίνεται πάρα πολύ γρήγορα οικείο, υπάρχει περίπτωση να γίνει και πάρα πολύ γρήγορα βαρετό. Αυτό όμως που θέλω να αναφέρω στο συγκεκριμένο βίντεο έχει να κάνει με το γεγονός ότι αν αρχίζεις και παρατηρείς κάποια σημάδια που δείχνουν ότι το ενδιαφέρον της αρχίζει και μειώνεται, δηλαδή η κατάστασή σας αρχίζει και μπαίνει στον πάγο ή η επικοινωνία σας αρχίζει και απομακρύνει τον έναν από τον άλλο, τότε υπάρχει θέμα. Αυτό που θέλω να αναφέρω κυρίως είναι πως υπάρχουν δύο κύρια χαρακτηριστικά για το πώς βλέπουμε το ενδιαφέρον μιας γυναίκας αλλά και γενικότερα ενός άλλου ατόμου προς εμάς. Το πρώτο έχει να κάνει με την επικοινωνία. Συνήθως η επικοινωνία είναι μέσω του κινητού ή μέσω των social media τώρα πια και με το πόσο συχνά βλεπόμαστε μαζί του. Όταν λοιπόν αρχίζεις και παρατηρείς κάποια ρήγματα στο ενδιαφέρον της, τότε αυτό σημαίνει πως το ενδιαφέρον της αρχίζει και μειώνεται για κάποιους λόγους. Πρώτα απ' όλα έχει να κάνει με το ότι δεν παρατηρείς τον ίδιο ενθουσιασμό στο να βρεθείτε από κοντά. Εκεί που έστελνες ή έστελνε και προτείνατε ο ένας τον άλλον να βγείτε, τώρα βλέπεις ότι όχι μόνο μπορεί να μην προτείνει η ίδια να τα πείτε από κοντά, αλλά δεν πολύ ψήνεται κιόλας να τα πείτε, γιατί το πρόγραμμά της ξαφνικά έχει γίνει πάρα πολύ βεβαρημένο, πάρα πολύ βαρύ, δεν προλαβαίνει να κάνει τίποτα γιατί πνίγεται. Κάποιο άλλο παράδειγμα είναι ότι ενώ πολλές φορές έστελνε και εκείνη μία καλημέρα, μία καλησπέρα ή μία καληνύχτα ή οτιδήποτε, τώρα έχει αρχίσει να μειώνεται η πρώτη επικοινωνία από μεριά της. Ή υπάρχει περίπτωση εσύ όταν τη στέλνεις, ενώ παλιότερα να έκανε κάποια λεπτά ή κάποιες ώρες να απαντήσει λόγω προγράμματος και ξαναλέμε ότι είναι φυσιολογικό, τώρα μπορεί να κάνει πολύ περισσότερο να δώσει μία απάντηση, κάτι το οποίο δείχνει ότι υπάρχει μία αλλαγή στο ήδη υπάρχον μοτίβο που έχει χτιστεί στην επικοινωνία σας. Οπότε εκείνη τη στιγμή αρχίζουν και σε ζώνουν τα φίδια και λες, ξέρεις κάτι συμβαίνει εδώ πέρα. Και όταν μπαίνεις σε αυτή την νοοτροπία, τότε είναι και η στιγμή που υπάρχει η μεγαλύτερη πιθανότητα να κάνεις τραγικά λάθη και να τα πας χάλια. Πρώτα απ' όλα να τονίσω το εξής. Η όλη διαδικασία του φλερτ, σε οποιαδήποτε φάση και αν βρίσκεσαι με τη γυναίκα, είτε είναι στο ξεκίνημα της γνωριμίας, είτε έχει αρχίσει να στοιχειοθετείτε μια ερωτική σχέση ανάμεσά σας, η διαδικασία του φλερτ είναι πάντα από πάνω μας. Είναι ωραίο να φλερτάρει ο ένας τον άλλον συνέχεια, εννοώ καθ' όλη τη διάρκεια της σχέσης, όχι συνέχεια κάθε δευτερόλεπτο. Απ' την άλλη όμως είναι πάρα πολύ σημαντικό αυτή η διαδικασία να μας φέρνει πιο κοντά. Όταν λοιπόν αρχίζεις και παρατηρείς μείωση ενδιαφέροντος, τότε η ποιοτική ή υγιής διαδικασία του φλερτ να σας φέρει πιο κοντά δεν ισχύει, γιατί η μείωση ενδιαφέροντος σημαίνει πως σας απομακρύνει. Απομακρύνει δηλαδή τον έναν από τον άλλο. Και αυτό, αν συνεχίσει να υφίσταται, τότε αρχίζει και δημιουργείται πρόβλημα σοβαρό για την επέκταση ή για την περαιτέρω εξέλιξη της σχέσης. Το πρώτο πράγμα λοιπόν που συμβαίνει στο μυαλό σου όταν αρχίζεις να παρατηρείς πως το ενδιαφέρον της μειώνεται, είναι να κάνεις κάποια πράγματα είτε από ένστικτο, είτε από ανασφάλεια, είτε από εγωισμό. Δηλαδή, προσπαθείς να επικοινωνήσεις ακόμα περισσότερο ή παίρνεις το φταίξιμο πάνω σου, πιστεύεις ότι κάπου έφτεξες και προσπαθείς να την πείσεις ή προσπαθείς να αλλάξεις τη διαδικασία ώστε να αρχίζει και εκείνη να επικοινωνεί περισσότερο. Ή πολύ απλά βάζεις κάτω τη λογική σου και αρχίζεις και επικοινωνείς με τρόπο που απαιτεί κάποιες εξηγήσεις για ποιο λόγο μειώθηκε το ενδιαφέρον της. Αυτό όμως στις περισσότερες περιπτώσεις υπάρχει περίπτωση να μην δουλέψει. Για ποιο λόγο? Όταν λοιπόν το ενδιαφέρον της αρχίζει και μειώνεται και εσύ αρχίζεις και δείχνεις ακόμα περισσότερο ενδιαφέρον, τότε στις περισσότερες περιπτώσεις αυτό θα μειώσει την έλξη. Πρώτον, γιατί αρχίζεις και την πνίγεις ή την πιέζεις. Δεύτερον, αρχίζεις και δείχνεις απελπισμένος για την προσοχή της και πολύ μεγάλο φόβο μην την χάσεις. Δεν λέω ότι είναι κακό να μην θέλεις να τη χάσεις, γιατί είναι καλό να θέλεις να είσαι μαζί της.
Όταν όμως βλέπεις ότι υπάρχει μία μείωση ενδιαφέροντος εντελώς ξαφνικά, τότε είναι καλύτερο να κάνεις ένα βήμα πίσω, να της δώσεις λίγο χώρο και να την αφήσεις να επικοινωνήσει και εκείνη. Γιατί είναι ελκυστικό μέχρι κάποιο σημείο να σε διεκδικήσει και εκείνη. Είναι ωραίο να διεκδικείς, είναι ωραίο να δείχνεις ενδιαφέρον, είναι ωραίο να κάνεις και εσύ πρώτος την πρώτη κίνηση, αλλά όταν το κάνεις συνέχεια αρχίζει και γίνεται μία συνήθεια και είναι σημαντικό να κάνει από κάποιο σημείο και μετά και εκείνη την πρώτη κίνηση. Δεν γίνεται να κάνεις συνέχεια εσύ πάντα την πρώτη κίνηση για την επικοινωνία ή για να βγείτε ή για να κάνετε ή για να δείξετε, έλεος. Οπότε μην ξεχνάς πως κάποια στιγμή μπορεί η επικοινωνία να αραιώσει λίγο. Μην τρελαθείς. Μπορεί να είναι για κάποιους λόγους που σημαίνει ότι έχει πέσει η έλξη ή μπορεί να είναι λόγος συνθηκών. Κράτα τη θέση σου και περίμενε και εκείνη να κάνει το πρώτο βήμα ή να σε διεκδικήσει και εκείνη λίγο. Αν όμως δεις ότι η απόσταση συνεχίζει και μεγαλώνει και η γυναίκα συνεχίζει να μειώνει την επικοινωνία και το ενδιαφέρον, τότε θα χρειαστεί να κάνεις μια κουβέντα μαζί της για το αν εν τέλει ενδιαφέρεται ή όχι. Ξεκάθαρα πράγματα, ξεκάθαρες κουβέντες. Γιατί όσο περισσότερο μπαίνεις στη διαδικασία όχι μόνο να διεκδικήσεις, αλλά και να κυνηγάς, τόσο περισσότερο η έλξη θα πέφτει. Γιατί θα αισθάνεται πίεση, γιατί θα δείχνεις απελπισία να είσαι μαζί της και αυτό δεν είναι ελκυστικό. Ξαναλέω πως η διαφορά ανάμεσα στη διεκδίκηση και στο κυνήγι είναι πως όταν διεκδικούμε εκφράζουμε ενδιαφέρον, αλλά το ενδιαφέρον μας δεν είναι δεδομένο όταν και η γυναίκα δεν δείχνει ενδιαφέρον. Το κυνήγι ποιο είναι? Το κυνήγι είναι η ανελαίητη ένδειξη ενδιαφέροντος, είτε παίρνουμε είτε δεν παίρνουμε ενδιαφέρον πίσω από τη γυναίκα. Στην πρώτη περίπτωση είναι ωραίο, είναι αποφασιστικό, είναι ηγετικό, είναι ελκυστικό να εκφράζεις το ενδιαφέρον σου. Στη δεύτερη περίπτωση είναι χάλια μαύρα. Ένα άλλο πρόβλημα που μπορεί να δημιουργηθεί όταν το ενδιαφέρον της αρχίζει να μειώνεται και εσύ συνεχίζεις να δείχνεις ενδιαφέρον, συνεχίζεις να στέλνεις, συνεχίζεις να παίρνεις τηλέφωνο, συνεχίζεις να προσπαθείς να τα πείτε από κοντά, είναι σαν να επιβραβεύεις τη συγκεκριμένη συμπεριφορά. Είναι σαν να της δίνεις ένα μήνυμα πως ξέρεις κάτι, κάθε φορά που εσύ δεν θα δείχνεις ενδιαφέρον, εγώ θα δείχνω ακόμα περισσότερο για να προσπαθήσω να σε κερδίσω. Όχι, αυτό δεν ισχύει. Γιατί θα χρειαστεί να της επικοινωνήσεις πως αν και εκείνη δεν δείχνει ενδιαφέρον ή ένα ενδιαφέρον αντίστοιχο με το δικό σου, τότε υπάρχει πολύ μεγάλη πιθανότητα η επαφή σας ή η σχέση να έρθει στο τέλος της. Αν λοιπόν αναρωτιέσαι για το πώς θα την κάνεις να ενδιαφερθεί σε περίπτωση που το ενδιαφέρον της μειώνεται, το πρώτο πράγμα που θα χρειαστεί να θυμάσαι είναι να είσαι εντάξει με τον εαυτό σου. Δηλαδή, από τη στιγμή που βλέπεις ότι η απόσταση μεγαλώνει και η ευθύνη είναι δική της, δείξε ενδιαφέρον μια φορά, δείξε ενδιαφέρον 2 φορές, αλλά από εκεί και πέρα κράτα τη θέση σου και άφησέ την να δείξει και εκείνη ενδιαφέρον, γιατί με αυτόν τον τρόπο επικοινωνείς ότι έχεις κριτήρια και ότι θα χρειαστεί και εκείνη να σε κερδίσει. Και αυτό είναι ελκυστικό. Ήμουν ο Χρήστος από το Men of Style και σήμερα μιλήσαμε για το ενδιαφέρον της μειώνεται. Πώς θα την κάνω να ενδιαφερθεί? Να σε καλά. My attitudes, they frosted, and I'm intending to bring a revolution that brought too many problems to far few solutions.